Καλησπέρα Techmaniacs, Δημήτρης Αμπράδης εδώ και έχω στα χέρια μου σήμερα μια συσκευή που ήταν αρκετά αναμενόμενη και ο λόγος για το Poco F5, μια συσκευή που είναι με πολύ δυνατό hardware τουλάχιστον ιστορικό και μια τιμή στα 4,99 ευρώ για την έκδοση με 12 GB RAM και 256 GB αποθηκευτικό χώρο, το οποίο σε σχέση με αυτά που προσφέρει ο ανταγωνισμός είναι αρκετά πιο δυνατό ακόμα και μέσα από την ίδια εταιρεία, τουλάχιστον από επιδόσεις, επεξεργαστή, μνήμες κτλ. Εκεί που ίσως διαφοροποιείται είναι οι κάμερες, θα το δούμε όμως στην πορεία αυτό. Εγώ έχω στα χέρια μου την μαύρη έκδοση της συσκευής, 12,256 GB ROM. Είναι dual SIM προφανώς η συσκευή, δεν παίρνει επέκταση όμως με microSD, όμως έχει 256 GB που είναι αρκετά για τους περισσότερους, ειδικά σε αυτή την κατηγορία. Στο κουτί εντάξει έχουμε τα κλασικά, Poco F5 με τις αγαπημένες μας εφαρμογές Google κτλ. 5G προφανώς η συσκευή. Η συνδεσιμότητα σου λέει ανάλογα με τους παρόχους της περιοχής μας. Παίζει και με τους 3 παρόχους εδώ πέρα. Οπότε θα είναι κόμπλε. Πάμε να το ανοίξουμε. Να φέρω αυτό εδώ, τον ιστέρι μου πλέον, γιατί το βρήκα που το είχα χάσει. Και πάμε με χειρουργική ακρίβεια να το ανοίξουμε. Ξεκινάμε από εδώ. Παιδιά, ανοίγουν πολύ πιο εύκολα όλα με αυτό εδώ. Να το κλείσουμε εδώ να μην σφαχτούμε και πάμε παραράμ. Εδώ στην άκρη σελοφάν. Εδώ είναι το κουτί και είναι σφιχτό όπως και το Pro που είδαμε πρόσφατα σε unboxing και έρχεται και το review του. Και αυτό στην άκρη. Μιχάκι εδώ τραβάμε. Εδώ μέσα θα βρούμε το pin manuals και την κλασική διάφανη θήκη της συσκευής. Κλείνουμε γιατί δεν έχει κάτι πολύ έτσι ενδιαφέρον να δούμε αυτό. Το ίδιο το κινητό είναι εδώ και μέσα φορτιστή στα 67 W, ok, USB-A σε USB-C είναι το καλώδιο που έχει μέσα. Εδώ σε πορτοκαλί χρωματάκι. Δεν υπάρχει λόγος να φάμε άλλον χρόνο. Και αυτά εδώ στην άκρη. Και πάμε στο ίδιο το κινητό. Πάμε παραράμ. Έλα. Ναι. Να φύγει και αυτό εδώ το οποίο συχαίνομαι σε κάθε συσκευή που φέρνει η Xiaomi. Έχει εντάξει τα email πίσω, αλλά δεν νομίζω το κρατάει κανείς. Χαλάει πολύ την εμφάνιση του κινητού. Εδώ είναι, κάνει αυτό το σκηνικό πίσω με τις γραμμές. Έχει τις 3 κάμερες στο πίσω μέρος, 2 μεγάλες, 1 μικρή. Εντάξει, κλασικά η μικρή είναι 2 MP μάκρο, 8 MP υπερευρυγόνια και η βασική στα 64 MP με f-stop 1,8. Πλαστική κατασκευή εξ ολοκλήρου, στην πρόσωψη το γυαλί όμως είναι Gorilla Glass 5. Σαρωτής δακτυλικών αποτυπωμάτων από εδώ, volume rocker. Στο πάνω μέρος έχουμε υπέρυθρες, όπως όλες οι συσκευές εταιρείας. Μικροφωνάκι, δεύτερο ηχείο και jack για ακουστικά. Πάντα μου αρέσει να το έχουν οι συσκευές. Από κάτω μπαίνει η SIM μας, dual SIM, δεν μπαίνει επέκταση microSD όπως είπα, το βασικό μικρόφωνο εδώ και USB Type-C για τη φόρτιση και μεταφορά αρχείων, όμως είναι USB 2. Δεν είναι 3.2, θα ήθελα 3.2 και δεν είναι και τόσο μεγάλη διαφορά στην τιμή, αλλά ok. Και φυσικά το βασικό μας ηχείο. Να κάνω και ένα πρώτο boot, να δω πώς θα ανοίξει. Poco. Λοιπόν, από εκεί και πέρα στο ιστορικό Snapdragon 7 Plus Gen 2, καινούργιο τσιπάκι αρκετά δυνατό, με 12 GB RAM όπως είπαμε. Τα γραφικά αναλαμβάνει μια Adreno 725
Βλέπουμε εδώ πέρα και τα bezels της συσκευής που είναι ιδιαίτερα μικρά και μιλώντας για την οθόνη μπροστά είναι 6,67 inches με ανάλυση Full HD Plus 1080x2400 pixels που είναι μια χαρά, 395 ppi πυκνότητα σε pixels, οπότε θα είναι αρκετά sharp και η εικόνα μας και η τεχνολογία της οθόνης είναι AMOLED, υποστηρίζει Dolby Vision, υποστηρίζει HDR10+, είναι στα 120 Hz και μια φωτεινότητα στα 1000 nits που είναι εξαιρετικά. Από εκεί και πέρα, όπως είπα, οι κάμερες πίσω 64 από 8.2, 2 μάκρο 8 υπερευρυγόνιο, το κλασικό που είναι σε όλη τη μέσα κατηγορία και φυσικά θα ήθελα παραπάνω και η 64 η βασική και μια μπαταρία 5.000 mAh που φορτίζει με τον φορτιστή που έχει μέσα περίπου σε 46 λέει η εταιρεία λεπτά που είναι ok. Στην πρόσωψη εδώ μια κάμερα 16 MP κλασικά f-stop 2.5 η οποία τραβάει κλασικά Full HD βίντεο στα 60 δευτερόλεπτο. Κάνω το στήσιμο και πανέρχομαι. Άνοιξε λοιπόν η συσκευή, έτρεξα και ένα Geekbench έτσι για να έχουμε μια εικόνα από τις επιδόσεις. Εδώ είναι, να πω ότι εντάξει κατασκευή είναι πλαστική και είναι αισθητή στο χέρι, όχι όμως πολύ κακής ποιότητας. Όμως αν δούμε εδώ για παράδειγμα, αν το πιέζω παραμορφώνεται η πλάτη, δεν είναι τόσο σκληρό. Βέβαια θα μπει στη θήκη, θα πείτε πολύ και δίκιο θα έχετε. Δεν είναι τόσο χάλια η φάση Fisher Price. Απλά στα 5 εκατοστάρικα θα ήθελα κάτι λίγο πιο σκληρό τουλάχιστον στην πλάτη. Παρ' όλα αυτά δεν είναι καθόλου άσχημο στο χέρι. Δεν έχουμε κυρτές οθόνες. Αν θέλουμε κάτι τέτοιο θα πρέπει να πάμε στο 13 Lite για παράδειγμα. Παρ' όλα αυτά είναι μια πολύ όμορφη οθόνη και να δούμε τα χαρακτηριστικά μέσα. Έχει βγάλει και ένα update, βέβαια το security patch δεν έχει κάποιο fix κτλ. Έχω τρέξει προφανώς στο Geekbench. Δεν μου έδωσε το score που περίμενα, αλλά είναι κλασικά μετά το στήσιμο της συσκευής, οπότε κάνει syncs παράλληλα. Θα το δούμε στην συνέχεια. Στο θέμα της οθόνης λοιπόν το έχω βάλει ήδη dark mode. Οπα δεν είναι εδώ, είναι εδώ. Reading mode τα γνωστά, refresh rate το έχει κατά επιλογή στο αυτόματο, το οποίο είναι καλή φάση και στο custom μπορούμε να διαλέξουμε σε 60 και 120, θα ήθελα να έχει και το 90, δεν το έχει όπως καμία συσκευή της Xiaomi φέτος. Για να έχουμε και την ταχύτητα στα μενού, αυτό την ομαλότητα και οικονομία στην μπαταρία. Να πω ότι το άνοιξε και ένα στο 50%, έχει πέσει στο 46% μετά το Geekbench, μετά τους συγχρονισμούς, μετά το στήσιμο και τα λοιπά, οπότε νομίζω ότι θα πηγαίνει μια χαρά από θέματα αυτονομίας. Και εδώ πέρα μπορούμε να ρυθμίσουμε Vivid είναι το recommended, να είναι πιο κορεσμένα τα χρώματα, Standard να είναι πιο πιστικά και Color Gamut Options. Αν πάμε εδώ μπορούμε να το βάλουμε DCI-P3 ή sRGB για να είναι ακόμα πιο ρεαλιστικά τα χρώματα. Εγώ παρόλα αυτά θα το αφήσω πίσω στο Vivid που είναι και το Recommended, αυτό προτείνει η εταιρεία. Από κάτω μπορούμε να το βάλουμε πιο θερμό, πιο ψυχρό ή να το φτιάξουμε εμείς όπως θέλουμε, χρωματική έτσι αναπαράσταση, οπότε είμαστε κομπλέ. Ωραία, έχουμε και Always On Display φυσικά γιατί είναι AMOLED οθόνη. Το ανοίγω από εδώ, μπορούμε να βάλουμε κείμενο, ρολόι, εδώ απλά και να παίξει ή κάποιο σχεδιάκι, οτιδήποτε άλλο θέλουμε εμείς και είναι αυτή η φάση. Νομίζω εδώ, αυτό εδώ έτσι λίγο αχνό αλλά αρκετό για να δούμε την ώρα και τις ειδοποιήσεις μας. Ο σαρωτής είναι εδώ, είναι πολύ γρήγορος, κλασικά αυτού του τύπου οι σαρωτές, και αν το ανοίξω έχω βάλει με τον ήχη, έχω βάλει Face Unlock επίσης. Άνοιξε, ναι δεν το είχα βάλει να πηγαίνει κατευθείαν στην αρχική, δεν πειράζει. Κάτι άλλο από ρυθμίσεις δεν βλέπω, αλλά μπορώ να πάω στο About Phone εδώ, να δούμε ότι είναι 256 GB, 32,4 GB πιασμένα, μείον 50 MB που είναι το 118 βασικά, 180, 200 πες που είναι το Geekbench, οπότε 32,2, 32 GB είναι πιασμένα λοιπόν από αυτά. Και εδώ στα χαρακτηριστικά 7 Plus Gen 2 επεξεργαστής, μνήμη 12 συν 3 που είναι από τον αποθηκευτικό χώρο αν χρειαστεί.
Είναι UFS 3.1 αποθηκευτικός χώρος, οπότε είναι αρκετά γρήγορος. Και βλέπουμε το μοντέλο εδώ, MIUI 14, καλή φάση, το οποίο βασίζεται σε Android 13, το οποίο είναι επίσης καλή φάση, γιατί η σειρά Redmi Note ήρθε με προεγκατεστημένο 12 και θα πάρει την αναβάθμιση βέβαια, αλλά ήρθε με 12. Πάρα πολύ ωραία, και να πάμε να δούμε τι ψάρια πιάνει η οθόνη. Κλασικά λοιπόν, Guardians of the Galaxy. Πολύ όμορφη οθόνη, Gorilla Glass 5 στην πρόσωψη, οπότε είναι αρκετά λεπτό. Καλές και οι γωνίες θέσεις, αν καταφέρει να μου εστιάσει όπως εδώ. Πάρα πολύ ωραία. Ωραία χρώματα, αρκετά ρεαλιστικά. Μου κάνει ένα flickering στην κάμερα, όχι στην πραγματικότητα όμως. Έχουμε πολύ ωραία χρώματα. Η οθόνη είναι αρκετά μεγάλη, 6,67 inches, για να χαρούμε το περιεχόμενό μας. Μικρά bezels γύρω-γύρω, κλασικά AMOLED, πολύ βαθιά μαύρα. Ωραίο δυναμικό εύρος, με το που ανοίγει στο YouTube σου ανοίγει και το Dolby Vision, οπότε είμαστε κομπλέ και από εκεί, και υποστηρίζει προφανώς και HDR10+ περιεχόμενο, οπότε και από εκεί καλυμμένη. Σίγουρα θα μας επιτρέψει να χαρούμε το περιεχόμενο μας όπως του αρμόζει, ειδικά σε μια τιμή στα 5 εκατοστάρικα. Είναι μια πολύ ωραία οθόνη. Φυσικά μια συσκευή πρέπει να έχει και καλό ήχο, και εδώ πέρα έχουμε στερεοφωνικά ηχεία για να είμαστε καλυμμένοι και από αυτό το κομμάτι. Αν και σας έχω πει τη γνώμη μου για την μουσική από τα ηχεία ενός κινητού, για το μπάνιο είναι μια χαρά μέχρι εκεί, και αυτό πάει και στο μπάνιο, γιατί έχει IP53 πιστοποίηση, το οποίο σημαίνει ότι είναι ανθεκτικό σε πιτσίλιες, δεν το πάρεις να μιλήσει την ώρα που πέφτει το ντους από πάνω, αλλά μπορεί να το αφήσεις δίπλα, ξέρω εγώ, στον νηπτήρα, στο πλυντήριο, όπου θέλεις, και να ακούσεις μουσικούλα την ώρα που κάνεις το μπάνιο σου. Πάμε να δούμε. Έχω ανοίξει ένα τραγουδάκι. Στέρεο ήχος. Από το πάνω ηχείο είναι το ακουστικό και το πάνω ηχείο. Not bad. Καλά επίπεδα έντασης. Θα ήθελα λίγο πιο γεμάτο μπάσο. Ωραίο μπασάκι εδώ. Καλές υψηλές. Μου δίνει το στέρεο ήχο. Ακούω κάποια από πάνω, από το πάνω ηχείο, κάποια από το κάτω. Κομπλέ. Ειδικά για μεσαία κατηγορία είναι πολύ καλός ο ήχος. Λίγο πιο γεμάτες μεσαίες θα ήθελα, να νομίζω είναι πολύ ok. Μια χαρά. Από μένα είναι εντάξει. Οπότε ο κομπλέ και ο ήχος, και στο κομμάτι της κάμερας έχουμε αυτό εδώ πέρα την κλασική εφαρμογή της Xiaomi παύλα Poco παύλα ό,τι θέλουμε τέλος πάντων. Να φέρω εδώ τον Θανασάκη. Εδώ είναι ο ευρυγόνιος, το κεντρώ λίγο πιο καλά στην κάμερα, ο ευρυγόνιος, υπερευρυγόνιος, ο οποίος είναι πολύ ευρυγόνιος, και για το οχτάρι φακό, και 2x προφανώς είναι ψηφιακό. Βλέπω ότι το πίσω το φόντο μου το κάνει λίγο πιο τυρκουάζ, τουλάχιστον στην οθόνη του κινητού, ενώ αν το βγάλω στρώνει. Με το που το βάζω μου το έχει ξανακάνει αυτό Poco συσκευή, αλλά ok. Λοιπόν, θα το φτιάξω λίγο πιο ok. Υπερευρυγόνιος, 1x, 2x και μία selfie. Ωραία. Να φύγει ο Θανασάκης, να έρθει εδώ πέρα το λουλουδάκι μας, και να γυρίσω στην πίσω κάμερα να πάω και μακρό. Δεν έχει το focus προφανώς, πρέπει να βρούμε την καλή απόσταση για να τραβήξουμε πιο καλή φωτογραφία, και πάμε να δούμε τα δείγματα. Λοιπόν, μακρό, πολύ βασική, τα γνωστά. Εντάξει, θα βγάλεις κάτι, άμα το έχεις ανάγκη, για μια σημείωση, ένα ταμπελάκι, κάτι, αλλά μην περιμένουμε θαύματα, δεν έχει το focus, πρέπει να βρει σωστή απόσταση. Selfie. Παιδιά, δεν είναι άσχημη η selfie, αν και νομίζω εδώ πέρα λιγάκι θα όχι με έχει κάψει, απλά με έχει υπερτονίσει λιγάκι από εδώ. Δεν είναι άσχημη παρόλα αυτά, θα κάνει μια χαρά δουλειά
για social media, για να στείλει μια φωτογραφία σε ένα φίλο, στην κοπέλα μας, στο αγόρι σας αν είστε κοπέλα και τα λοιπά. Αρκετά ευρυγόνια η κάμερα, βλέπω πάνω και το μικρόφωνο μου, οπότε ναι, είναι ok. Και εδώ, εδώ πέρα μου κάνει νερά με την περιστροφή. Εδώ είναι το 2x, ο Θανασάκης, ok, μια χαρά ποιότητα, έχει εστιάσει εδώ πέρα στα μουσια του, μια χαρά. Εδώ από την βασική κάμερα, είναι από εκεί που κάνει crop πριν, οπότε έχουμε παρόμοιο αποτέλεσμα. Ok, μου φαίνεται, τουλάχιστον στην οθόνη εδώ πέρα όμως μου δείχνει το γαλάζιο πίσω λίγο πιο πράσινο. Εντάξει, ok. Και ο υπερευρυγόνιος, όπως έχω πει, δεν αρκεί να φυλακίσει όλη αυτή τη λεπτομέρεια και έχουμε μια παρουσία έτσι σαν θόρυβος, είναι έλλειψη λεπτομέρειας εκεί πέρα, γιατί έχουμε πολύ φως εδώ πέρα. Εντάξει, για να βγάλεις ένα τοπίο, αν το βάλεις στο Instagram για παράδειγμα, είναι μια χαρά. Δεν είναι σίγουρα τα 8 MP με αυτή την ποιότητα που βγάζεις full zoom για να τυπώσεις αφίσα και να καλύψεις τον τείχος από τη μια μεριά στην άλλη, αλλά ποιος το κάνει αυτό. Θα ήθελα λίγο παραπάνω, η αλήθεια είναι, ειδικά σε συσκευή 5 εκατοστάρικα. Παρ' όλα αυτά το καλύπτει δίνοντας άλλα πραγματάκια όπως ο Snapdragon 7 Plus Gen 2. Θα την δοκιμάσω την συσκευή αναλυτικά. Θέλω να δω και σε χαμηλό φωτισμό πώς θα πάει. Δεν έχω έτσι μεγάλες απαιτήσεις, όντας μια συσκευή της μεσαίας κατηγορίας. Κάποιοι θα πείτε 5 εκατοστάρικα και αυτή η συσκευή θα έπρεπε να κάνει 2. Όχι παιδιά, έχουν αλλάξει τιμές, έχει αλλάξει η αγορά, δυστυχώς δεν μου αρέσει, αλλά λίγο πληθωρισμός, λίγο η έλλειψη σε υλικά, σε μέρη της συσκευής, το οποίο οφείλεται και σε COVID πέρασε τώρα έτσι, αλλά οφείλεται πολύ και από εκεί αποδεικνύεται η φάση αυτή στη στάση της Αμερικής απέναντι στην Κίνα. Είναι αυτό το trading war που μας έχει κοστίσει σε όλους χρηματικά κυρίως και σε έβρεση hardware για τις συσκευές της εταιρείας. Γι' αυτό έχουμε και 45 διαφορετικές παραλλαγές, γιατί έχει μια συσκευή η οποία έχει τον τάδε επεξεργαστή, δεν μπορεί να βρει πολλά κομμάτια η κάθε εταιρεία. Η Xiaomi για παράδειγμα, έτσι, που έχει βγάλει 750 εκατομμύρια μοντέλα, δεν μπορεί να βρει 2 εκατομμύρια Snapdragon 7 Plus Gen 2, οπότε θα σου βγάλει μια έκδοση με, ξέρω εγώ, 888, με κάποιον άλλον κοντά σε αυτό για να καλύψει την ζήτηση. Γι' αυτό έχουμε τόσα πολλά μοντέλα και είδαμε, ξέρω εγώ, Redmi Note 12, 12 Pro, 12 Pro Plus, 12S, 12 Lite, Xiaomi 13 Lite που ήταν και αυτό κοντά σε επιδόσεις. Το σπάνε έτσι για να μπορέσουν να καλύψουν την ζήτηση, γιατί δεν μπορούν να βρουν πολλούς επεξεργαστές κυρίως από μια εταιρεία ίδιο μοντέλο. Λοιπόν, από εκεί και πέρα να συνεχίσουμε στην εφαρμογή. Θα βρούμε φυσικά Pro Mode, σκανάρισμα αρχείων, βίντεο. Στο βίντεο έχουμε 4K στα 30 καρδεφλέπτα από την πίσω. Αν γυρίσω όμως την πρόσωψη, 1080 στα 60. Ok. Φωτογραφία πορτρέτο νύχτα και στο More, 64 MP, short video, πανοράμα, vlog, slow motion, time-lapse, long exposure. Τα γνωστά λίγο πολύ που παίζουν στη μεσαία κατηγορία και όχι μόνο στις συσκευές της Xiaomi. Θέλω να δοκιμάσω την κάμερα και να επανέλθω με μπόλικα δείγματα να δούμε τι ψάρια πιάνει, γιατί στα 5 εκατοστάρικα θες να έχεις και μια αξιοπρεπή κάμερα. Η αλήθεια είναι, εγώ θέλω τουλάχιστον. Και να πάμε να δούμε Geekbench. Έχω τρέξει φυσικά το Bench. Θα βγάλει λίγο παραπάνω σε κάποιο δεύτερο run, θέλω να πιστεύω, εκτός αν είναι λίγο underclocked, δεν νομίζω. 4024 στο multicore, 1113 στο single core. Πολύ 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 δυνατό score. Είναι πολύ κοντά σε αυτά που έχουμε δει από τις ναυαρχίδες του προηγούμενου εξαμήνου με τον 8 Gen 1 και τον 8 Plus Gen 1.
προηγούμενο εξάμηνο με προηγούμενο έτος. Περίπου αυτές ήταν και οι επιδόσεις αυτών των συσκευών, οπότε μιλάμε για μια πολύ πολύ δυνατή συσκευή. Θέλω να δω τι ψάρια πιάνει και στην GPU σε benchmarks και δοκιμές σε παιχνίδια για να επανέλθω στο αναλυτικό review. Η Adreno 725 φαίνεται να είναι αρκετά δυνατή και το συγκεκριμένο τσιπάκι εδώ που έχουμε, ο 7 Plus Gen 1, προφανώς είναι ένας 8 πύρινος, όμως ένας πύρινας είναι Cortex H2 X2 στα 2,91 GHz, λίγο πιο underclocked σε σχέση ίσως με τον 8 Plus Gen 1 για παράδειγμα που έχει τον X2 μέσα. Και έχουμε άλλους 3 πυρήνες Cortex Α710 στα 2,49 GHz και άλλους 4 πυρήνες Cortex Α510 στα 1,8 GB. Είναι πολύ πολύ δυνατό το hardware και με 12 GB RAM που έρχεται η ελληνική έκδοση στο εσωτερικό. Είναι πολύ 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 κομπλέ για οποιαδήποτε χρήση, ακόμα και για βαριά χρήση, τουλάχιστον σε αυτές τις επιδόσεις. Όπως είπα, θέλω να δω τι ψάρια πιάνει και στα γραφικά για να δούμε αν θα είναι για τόσο gaming, αν και κάτι μου λέει ότι θα είναι μια χαρά. Από εκεί και πέρα μπαταρία πρέπει να την δοκιμάσω, την άνοιξα στο 50%, η κάμερα γράφει 41 λεπτά και 42 λεπτά μόλις πήγε, που είναι αρκετός χρόνος, η οθόνη δεν έκλεισε από τότε, έτρεξε benchmark, έκανε συγχρονισμούς κτλ. Και έχει χάσει ένα 6% που είναι πολύ πολύ καλά και δεν έχει κάνει καν την πρώτη του φόρτιση η συσκευή, οπότε περιμένω πολύ καλά αποτελέσματα. Άλλωστε ο 7 Plus Gen 2 είναι ένας πολύ οικονομικός επεξεργαστής σε θέματα αυτονομίας ή στα 4 νανόμετρα, όπως είναι και οι ναυαρχίδες της Qualcomm αυτή τη στιγμή, οπότε θα έχουμε πολύ καλές επιδόσεις σε θέματα αυτονομίας, με να το δούμε όταν κάνουμε τις δοκιμές στην συσκευή. Αυτά λοιπόν από το Poco F5, πολύ θετική η πρώτη επαφή. Θέλω να δω την κάμερα όμως, γιατί λίγο τα χρώματά της, λίγο αυτό θέλω να τα τσεκάρω και τι ψάρια πιάνει και σε διαφορετικές συνθήκες, γιατί δεν θέλουμε μόνο σε καλό φωτισμό κατά από τον ήλιο να τραβήξουμε φωτογραφία, θέλουμε το βράδυ που πάμε να πιούμε ένα ποτό με την παρέα μας, εκεί είναι, τις στιγμές μας θέλουμε να φυλακίσουμε σε μια φωτογραφία, οπότε πρέπει να έχουμε και μια εικόνα το τι μπορεί να κάνει και σε διαφορετικές συνθήκες χαμηλού φωτισμού για παράδειγμα. Έρχεται το αναλυτικό review σύντομα, θα χρειαστώ μερικές μέρες να τη δοκιμάσω και να βγάλω τα συμπεράσματά μου και να συλλέξω όλα αυτά που χρειάζομαι, τα δείγματα από τις κάμερες, το βίντεο, τι ψάρια πιάνει κτλ. Οπότε μείνετε συντονισμένοι. Αυτά λοιπόν, να είστε όλοι καλά. Ναι, subscribe αν δεν έχετε κάνει ήδη, καμπανάκι να παίρνετε ειδοποιήσεις, πείτε μου τη γνώμη στα σχόλια πώς σας φαίνεται το Poco F5 και φυσικά να είστε όλοι καλά. Να περνάτε καλά και μέχρι το επόμενο βίντεο τα λέμε.